Ο παλιός μου φίλος, ο Λέοντας ο Ροντογιάννης, με έφερε σήμερα σε λίγο δύσκολη θέση, γιατί επέμενε, αντί να μου πάρει μια συνέντευξη για το βιβλίο μου που βρίσκεται μόλις αυτές τις μέρες στα βιβλιοπωλεία, να μιλήσω εγώ μόνη μου για το βιβλίο και να πω καταρχήν αυτά που θα είχα να πω. Αυτό έχει μια θεμελιώδη δυσκολία, γιατί η υπόθεση ενός βιβλίου που εκδίδεται δεν είναι το τι ήθελε να πει ο συγγραφέας, είναι τι προσλαμβάνει ο αναγνώστης που το διαβάζει. Και βέβαια την ίδια την αξιολόγηση του βιβλίου δεν είναι σε θέση να την κάνει ο συγγραφέας, όπως όλοι καταλαβαίνουμε, είναι μόνο δουλειά του αναγνώστη. Άρα εγώ ουσιαστικά μπορώ να περιγράψω μόνο τις δικές μου προθέσεις και τι κατά τη γνώμη μου συμπεριλαμβάνεται σε αυτό το βιβλίο, πάντα από τη σκοπιά του συγγραφέα, όχι τελικά τι ο αναγνώστης θα δει, θα καταλάβει, θα του αρέσει ή δεν θα του αρέσει μέσα από αυτό. Καταρχήν να πούμε ότι το βιβλίο κυκλοφόρησε μόλις από τις εκδόσεις Τόπος. Έχει ένα τίτλο που μου λένε όλοι ότι δεν είναι πια σάρικος, δεν πειράζει, δεν με πειράζει. Λέγεται Θήτανη, κεφαλαία, ένα χρονικό για τα παιδιά του Φλεβάρη μισόν αιώνα αργότερα. Το έκανα μισόν αιώνα αργότερα γιατί τα 50 χρόνια ακριβώς ήταν πέρυσι. Ο μισός αιώνας έχει μια ευρύτερη λειτουργία από τα 50 χρόνια. Ποια είναι τα παιδιά του Φλεβάρη? Αναφέρεται καταρχήν, για να το προσδιορίσουμε και χρονικά, στο χτύπημα. Εμείς οι ίδιοι το είχαμε ονομάσει χτύπημα του Φλεβάρη. Χρονολογικά μιλάμε για το Φλεβάρι του 1974, την περίοδο δηλαδή τη σχετικά σύντομη της Ιωαννιδικής δικτατορίας, της δικτατορίας μέσα στη δικτατορία ή του πραξικοπήματος μέσα στο πραξικόπημα, και το ίδιο το ΚΚΕ το χαρακτηρίζει στα δικά του κείμενα, στα δικά του βιβλία, σαν το συντριπτικότερο χτύπημα που δέχτηκε το ΚΚΕ, η ΚΝΕ και η ΑΝΤΙΕΦΕ στη διάρκεια της δικτατορίας. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι υπήρχε μια πραγματικότητα πολύ δύσκολη. Πιάστηκαν ταυτόχρονα, ξεκινώντας από το βράδυ της 13ης προς τη 14η Φεβρουαρίου 1974, σχεδόν όλα τα μέλη του λεγόμενου κλιμάκιου εσωτερικού του ΚΚΕ, που είχαν έρθει πάνω από ένα χρόνο πριν με ψεύτικες ταυτότητες, διαβατήρια κτλ. Από το εξωτερικό, και είχε επικεφαλής τον Αντώνη τον Αμπατιέλο. Πιάστηκε κατά βασικά μέλη της ηγεσίας της ΚΝΕ, καταρχήν ο γραμματέας της ο Δημήτρης Γόντικας και ο οργανωτικός του γραφείου του Κεντρικού Συμβούλιου της ΚΝΕ που ήταν ο Κώστας ο Κάπος. Στο επίπεδο της σπουδάζουσας έγινε κάπως το αντίθετο, δηλαδή δεν πιάστηκε ο γραμματέας σπουδάζουσας που ήταν νευραλγικός ρόλος τότε, ο Κώστας ο Τζιατζής, ούτε ο αντίστοιχος οργανωτικός που ήταν ο Θανάσης ο Σκαμνάκης. Πιάστηκαν όμως μέλη του γραφείου σπουδάζουσας και γενικά πιάστηκαν καινούρια μέλη και παλιότερα της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, που από το ένατο συνέδριο που είχε γίνει 2 μήνες πριν, το Δεκέμβρη του 1973, στο Ανατολικό Βερολίνο, σε συνθήκες πλήρους συνωμοτικότητας, και γι' αυτό εμείς δεν είχαμε ιδέα ότι είχε γίνει συνέδριο, ότι είχε αλλάξει η Κεντρική Επιτροπή, υπήρχε καινούρια σύνθεση κτλ. Να πούμε επίσης ότι δεν είναι ακόμα εξακριβωμένο πόσο κόσμο έπιασαν. Υπάρχουν κάποια επίσημα νούμερα που είναι τα νούμερα που έχει δώσει η ασφάλεια. Η ασφάλεια μιλάει για 173 συλλήψεις
μέσα σε αυτές τις πρώτες μέρες και κάποιες από αυτές και αργότερα. Συν θα πρέπει να υπολογίσουμε 5 συλλήψεις από μεριάς της ΕΣΑ, με τις οποίες δεν έχει να κάνει τίποτα η ασφάλεια, αλλά στο επίπεδο του έκτακτου στρατοδικείου Αθηνών, που μια 20ετία σχεδόν μετά τον παραπάνω, μετά τον εμφύλιο εξακολουθούσε να δικάζει πολίτες. Εκεί μέσα σε αυτή τη δικογραφία υπάρχουν άλλοι 5 που τους έχει πιάσει η ΕΣΑ, γιατί ήταν στελέχη της ΚΝΕ, τα οποία έτυχε να υπηρετούν τη θητεία τους στη διάρκεια του χτυπήματος του Φλεβάρι. Αυτός είναι ο επίσημος απολογισμός. Η ασφάλεια, αυτά τα 173 από τα 178 που τις πέφτουν στη δικιά της δικαιοδοσία, τα χωρίζει σε 3 λίστες, επίσημες λίστες, έχουμε δηλαδή τα χαρτιά. Στους 41 από αυτούς που πιάστηκαν, που τελικά παραπέμφθηκαν να δικαστούν το Σεπτέμβρη του 1974 στο έκτακτο στρατοδικείο Αθηνών, ανάμεσά τους ήμουνα και εγώ. Στους 73 που, όπως είναι η επίσημη αιτιολογία, πιάστηκαν, ανακρίθηκαν και τελικά αφέθηκαν σταδιακά ελεύθεροι, επειδή δεν προέκυψαν, λέει το έγγραφο της ασφάλειας, επαρκή στοιχεία για να στοιχειοθετήσουν ατομικές κατηγορίες σε βάρος τους. Και στους 59, οι οποίοι ήταν παράνομοι, δεν κατάφεραν να τους πιάσουν, τους κυνηγούσαν μέχρι την τελευταία μέρα που κατάρρευσε η Χούντα και επήλθε η πολιτική αλλαγή και η μεταπολίτευση. Και αυτοί βγήκαν στην επιφάνεια με τη γενική πολιτική αμνηστία που δόθηκε τελικά ώστε να φύγουν από τις φυλακές και από τα ξερονήσια οι κρατούμενοι στις 26 Ιουλίου του 1974, και εκεί ουσιαστικά τελειώνει και το λεγόμενο χτύπημα του Φλεβάρι. Αυτά είναι τα επίσημα νούμερα. Πόσοι πιάστηκαν όμως στην πραγματικότητα? Στα πλαίσια της έρευνας που έκανα για αυτό το βιβλίο, που θα εξηγήσω αμέσως παρακάτω ότι δεν είναι μόνο ένα βιωματικό βιβλίο, αλλά είναι και αποτέλεσμα έρευνας και σε κάποια έκταση και σε σπάνια, με πρόσβαση σε σχετικά σπάνια σήμερα ντοκουμέντα. Έχω πιστεί αυτό που αρκετοί από τους κρατούμενους και τις κρατούμενες, τα παιδιά του Φλεβάρι, έχουν εκδηλώσει δημόσια ήδη εδώ και αρκετά χρόνια, ότι πρέπει να μιλάμε για αρκετές εκατοντάδες συλλήψεις. Φαίνεται ότι τις πρώτες μέρες που εγώ, επειδή ήμουν από την αρχή απομόνωση και κατά διαολική σύμπτωση το μοναδικό από τα 29 κελιά της ασφάλειας που ήταν πραγματικά απομόνωση, γιατί δεν επικοινωνούσε κανένα στίχος του με άλλο κελί, το κελί πρώην γραφείο νούμερο 4, δεν είχα εικόνα, άκουγα μόνο το θόρυβο, τις φωνές, τα ονόματα που δεν ακουγόταν γιατί ήσουν υποχρεωμένος να φωνάζει για να πας τουαλέτα, τον αριθμό του κελιού, σπάνια άκουγες κανένα όνομα, δεν μου λέγαν τίποτα γιατί δεν τους ήξερα, γιατί ήταν άνθρωποι των παράνομων οργανώσεων, όπως ήμουνα και εγώ, δεν ήταν συνδικαλιστές για να είναι γνωστά ονόματα. Από αυτές τις πρώτες μέρες υπάρχουν ιστορίες φρίκης, για η μεγάλη πλειοψηφία των κελιών ήταν 2x2, δηλαδή 1x2 ήταν ένα πέτρινο κρεβάτι και 1x2 ήταν το πάτωμα μπροστά στο πέτρινο κρεβάτι. Υπάρχουν μαρτυρίες ότι έβαλαν μέχρι και 10 άτομα σε ένα τέτοιο κελί. Όπως καταλαβαίνετε, ούτε να κάτσει δεν μπορούσε, πολύ περισσότερο τώρα δεν συζητάμε να κοιμηθείς. Και υπήρχε ένα μεγάλο κελί, το νούμερο 29, που ήταν όσο 4 κανονικά κελιά. Μέσα σε αυτό οι περιγραφές που δίνουν είναι όπως τρίμωχναν όρθιους τους κρατούμενους τα SS όταν τους φόρτωναν στα βαγόνια για να τους στείλουν στα διάφορα στρατόπεδα συγκέντρωσης της Ευρώπης. Αυτό που πρέπει να έκαναν την πρώτη περίοδο ήταν να κάνουν κάποιες από αυτές τις προσαγωγές, ας το πούμε με σημερινούς όρους, συλλήψεις, και όσο μπορούν πιο γρήγορα να ανακρίνουν
τη μεγάλη μάζα για να μπορέσουν να τους αφήσουν ελεύθερους. Μόνο έμεσες αποδείξεις έχουμε, δηλαδή ένα μέρος από αυτό τον κόσμο, αναφέρω ποια ονόματα έχω βρει εγώ η ίδια, ήρθε και κατάθεσε στη δίκη των βασανιστών στη Χαλκίδα σαν μάρτυρες κατηγορίας. Τότε δεν ξέραμε αυτούς ακόμα. Μετά από πολλά χρόνια βρήκαμε αυτές τις 3 λίστες της ασφάλειας, οπότε δεν ξέραμε ότι αυτοί δεν ήταν καταγεγραμμένοι πουθενά. Σήμερα όμως το ξέραμε. Τους ανθρώπους τους κράτησαν, τους χτύπησαν, τους δίρανε, ήταν μάρτυρες κατηγορίας και δεν αναγράφονται, δεν είναι μέσα στους 173 ή 178 τις επίσημες συλλήψεις. Αυτό που ήθελαν ήταν με αυτούς που φαινόταν ότι δεν έχουν πάρα πολύ μεγάλη ανάμειξη, να τους καταγράψουν, να τους τρομοκρατήσουν ρίχνοντάς τους και μερικά χέρια ξύλο και να τους αφήσουν ελεύθερους ώστε μετά να μπορέσουν να έχουν αρκετούς ανακριτές ώστε σε ένα διάστημα μέχρι και 5 μήνες από τους τελευταίους 41 από εμάς που θα πηγαίναμε και για δίκη, να μπορέσουν να ασχοληθούν ατομικά, συστηματικά και θα έλεγα σχεδόν επιστημονικά. Για να το κάνεις αυτό δεν μπορείς να το κάνεις άμα έχεις πάρα πολύ δουλειά, πρέπει να μειώσεις τον όγκο με τον οποίο ασχολείσαι. Δεν ξέρω αν θα το μάθουμε ποτέ, αυτό όμως έχει σημασία γιατί δείχνει ότι μπορεί να ανατρέψει όλα όσα ξέραμε. Η ασφάλεια το 1974 έχει πάει από την Μπουμπουλίνας στη Μεσογείο. Η Μπουμπουλίνας που ήταν ένα από τα φοβερότερα τοπόσημα ιστορικής μνήμης κατεδαφίστηκε και χτίστηκαν καινούριες πολυκατοικίες, μια καινούρια πολυκατοικία και ένα μέρος μιας άλλης στη θέση της. Αυτή είναι μια γενικότερη τάση. Η Μεσογείων, στην οποία πήγε το 1971 και έμεινε μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 80, οπότε συνενώθηκε χωροφυλακή και αστυνομία πόλεων και έγινε η κρατική ασφάλεια από υποδιεύση Γενικής Ασφάλειας Αθηνών και μεταφέρθηκαν στη Γαδά και από τότε υπάρχουν διάφορα παραρτήματα υπουργείων που στεγάζονται εκεί. Υπάρχουν πληροφορίες σήμερα που λένε ότι κατά πάσα πιθανότητα τα δύο ιδιωτικά κτίρια που συνενώθηκαν για να αποτελέσουν τότε το καινούριο αρχηγείο της Γενικής Ασφάλειας Αθηνών θα έχουν την ίδια τύχη με την Μπουμπουλίνα, θα κατεδαφιστούν για να φτιαχτούν είτε καινούριες πολυκατοικίες είτε κάποιο ξενοδοχείο στη θέση τους. Λένε ότι σε αυτή την πορεία βρίσκονται οι ιδιοκτήτες του και βέβαια το κράτος δεν φαίνεται να ενοχλείται καθόλου για το ότι το ένα μετά το άλλο τα τοπόσημα εξαφανίζονται. Πράγμα που είναι πολύ βολικό για μια κρατική πολιτική ουσιαστικής λύθης, την οποία κρατάει εδώ και πάρα πολλά χρόνια το επίσημο ελληνικό κράτος. Αυτή η περίοδος πρέπει να σας πω, αν σκεφτεί κανένας ότι επίσημα από μεριάς ασφάλειας και στρατοδικείου σχεδόν 2 εκατοντάδες άνθρωποι κρατήθηκαν για ένα διάστημα μέχρι και 5 μήνες, πάρα πολλοί άνθρωποι δηλαδή, στην πραγματικότητα από ό,τι φαίνεται πολύ περισσότεροι από αυτούς, έχει μια περίεργη σιωπή πάνω της. Δεν έχουν ασχοληθεί ιδιαίτερα ούτε οι ιστορικοί. 50 χρόνια πια είναι ένας ικανός χρόνος για να πούμε ότι μιλάμε για μια ιστορική περίοδο και γενικά υπάρχει ελάχιστη βιβλιογραφία. Το δικό μου είναι το 5ο βιβλίο, υπάρχουν 4 προηγούμενα βιβλία. Το πρώτο που ήταν οι δίκες της Χούντας του Ροδάκη είναι του 1980 που στηριζόταν στα πρακτικά της δίκης των βασανιστών στη Χαλκίδα, ένα κομμάτι του δηλαδή, καμιά 80 σελίδες ήταν από εκεί, είναι εξαντλημένο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Τα υπόλοιπα 3 που υπάρχουν είναι το βιβλίο που μας βάφτισε, στο οποίο οφείλουμε το χαρακτηρισμό «Τα παιδιά του Φλεβάρη», κυκλοφόρησε στα 40 χρόνια από την επέτειο του χτυπήματος, δηλαδή το 2014, περίπου 11 χρόνια πριν,
Συγγραφέας του είναι ο Λάμπρος ο Τόκας, τότε ακόμα δημοσιογράφος του Ριζοσπάστη, ο οποίος απίφθινε τα ίδια ερωτήματα σε 19 από αυτούς που είχαν επιβιώσει, γιατί ένα μεγάλο μέρος έχει ήδη φύγει, φυσιολογικά ή πρόωρα. Τα ερωτήματα αυτά ήταν τέτοια που το κάνουν ένα βιβλίο που από τη μια μεριά είναι ένα βιβλίο μαρτυριών για όσους απάντησαν, γιατί δεν απάντησαν και οι 19 στις ερωτήσεις που είχαν σχέση με την ίδια την ανάκριση. Εγώ ας πούμε ουσιαστικά δεν απάντησα πολιτικά σε αυτές τις ερωτήσεις. Οι υπόλοιπες ερωτήσεις είναι ερωτήσεις πολιτικής διερεύνησης, πολιτικής εκτίμησης, που έχουν να κάνουν με το 2014, με το κατ' ουσίαν. Μιλάνε για τη δικτατορία και για το ιστορικό παρελθόν, αλλά την ώρα που στεκόμασταν όλοι μπροστά σε ένα ιστορικό παράθυρο, αυτό που φάνηκε να ανοίγει το 2015 και επειδή δεν το περάσαμε, έκλεισε τελικά μέσα στην ίδια χρονιά. Το τρίτο βιβλίο είναι του 2017, είναι ένα βιβλίο καθαρής ιστορικής έρευνας. Το έχει γράψει ο μόνος ανάμεσα στους 5 συγγραφείς, βάζω και τον εαυτό μου μέσα με το τελευταίο βιβλίο, που είναι ιστορικός. Είναι ο Λεωνίδας ο Καλυβρετάκης, ο οποίος ουσιαστικά, το ήθελε φυσικά ο ίδιος, του ανάθεσε η διεύθυνση του Υπουργείου που βρισκόταν τότε, νέων τεχνολογιών νομίζω ήταν εκείνη την περίοδο που στεγαζόταν, να γράψει, και που ανήκε στην περίοδο της δεύτερης κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, του ανάθεσαν να γράψει ένα βιβλίο για την ιστορία του κτηρίου. Αυτό έγινε γιατί εκείνη τη χρονιά του ανάθεσαν το 17 και το βιβλίο βγήκε το 19. Εντυχήσαμε ο Σύνδεσμος Φυλακιστέντων Εξοριστέντων 67-74, εντυχήσαμε μια πλάκα που έλεγε 3 λόγια, ότι εκεί ήταν η ασφάλεια της Μεσογείων και ότι εδώ, εν πάση περιπτώσει, τα βρήκε, πέρασε δύσκολα πολλοί κόσμος στη διάρκεια της δικτατορίας. Δεν θυμάμαι τώρα την ακριβή διατύπωση, υπάρχει φωτογραφία της πλάκας μέσα στο βιβλίο, και χρόνια μετά έμαθα έκπληκτη ότι τα 5 πράγματα που είπαμε όταν εντυχήσαμε την πλάκα δεν είχαν κανονίσει ποιος θα μιλήσει, και εκεί επιτόπου μου είπαν πες εσύ 5 πράγματα, εγώ δεν ήμουν προετοιμασμένη, είπα αυτά που μπορούσα να σκεφτώ εκείνη τη στιγμή. Έμαθα από υπάλληλο που ήταν μια από αυτούς που μας παρακολουθούσαν στα παράθυρα του κτηρίου εκείνη την εποχή, ότι ήταν η πρώτη φορά που οι εργαζόμενοι κατάπληκτοι άκουγαν τι ήταν προηγουμένως ο τόπος εργασίας τους. Κάπως έτσι έγινε και η ανάθεση στο Λεωνίδα, ο οποίος έβγαλε ένα βιβλίο ιστορικό επιστημονικής έρευνας με τίτλο «Μεσογείων 14-18, η Υποδιεύθυνση Γενικής Ασφάλειας Αθηνών στα χρόνια της δικτατορίας 1971-1974». Υπολογίζοντας ο Λεωνίδας, χωρίς προφανώς να πάρει υπόψη του ότι θα πρέπει να υπήρχε και ένα αθέατο κοινό που δεν καταγράφηκε μόνο στα βιβλία των κρατητηρίων και δεν εμφανίστηκε ποτέ επίσημα, ότι πέρασαν σε αυτό το διάστημα, αν θυμάμαι καλά και δεν κάνω λάθος, γύρω στα 6.000 άτομα από τα κρατητήρια και από τη σχετική περιποίηση της ανάκρισης, καθώς από την Μπουμπουλίνας είχε μεταφερθεί σούμπιτο στη Μεσογείο όλο το σχετικό πολύ έμπειρο επιτελείο των ανακρίσεων της πρώτης περίοδου, της κατεξοχήν δύσκολης περίοδου της Παπαδοπουλικής δικτατορίας. Το τέταρτο βιβλίο είναι ίσως το μοναδικό από όλα αυτά, που είναι ένα βιβλίο καθαρής μαρτυρίας. Είναι στην κατηγορία προφορική ιστορία τεκμήριο. Το έχει γράψει η Αγγελική Σωτήρη,
που ήταν γιατρός, πνευμονολόγος, διευθύντρια εσύ, τώρα είναι και αυτή συνταξιούχα. Μια από τις συγκρατούμενες μας ήταν μία από τους 2 τυπογράφους εισαγωγικά στο παράνομο τυπογραφείο της Πανσπουδαστικής, που ήταν η πρώτη διεύθυνση που χτύπησαν 8.30 ώρα το βράδυ 13 προς 14 Φλεβάρι. Τους χτύπησαν για ευνόητους λόγους πρώτα αυτούς, και επικεφαλής βέβαια αυτών που έπιασαν το παράνομο τυπογραφείο τους έκανε την τιμή να είναι ο ίδιος ο Μάλιος και ο Μπάμπαλης, και από όσο ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος, είναι και οι μόνες συλλήψεις που έπεσε ξύλο στη διάρκεια της σύλληψης. Οι υπόλοιπες είχαν αγριοφωνάρες, είχαν σπροξήματα, αλλά σαν συλλήψεις ήταν ανέμακτες. Το κείμενο αυτό δεν είναι μεγάλο, το έβγαλε η Σύγχρονη Εποχή πέρυσι τον Ιούλιο, ακριβώς στα 50 χρόνια. Το έχει γράψει η Αγγελική 20 χρόνια πριν, στην επέτειο των 30 χρόνων από το χτύπημα. Είναι λιτό, δωρικό και κατά τη γνώμη μου συγκλονιστικό. Και θα έλεγα ότι αξίζει τον κόπο. Εγώ σκέφτηκα, ας πούμε, να βάλω αποσπάσματα και παραπομπές, αλλά μετά το λέω και μέσα στο βιβλίο, αγοράστε το, διαβάστε το, δέστε πώς μιλάει για αυτά τα πράγματα η Αγγελική. Το δικό μου βιβλίο, από άποψη χαρακτήρα, είναι λίγο διαφορετικό από τα προηγούμενα που περιέγραψα. Λέω ότι είναι ουσιαστικά ένα υβρίδιο μεταξύ προφορικής ιστορίας, δηλαδή βιωματικό, αυτά που έζησα, οι προσωπικές και μη ιστορίες που μπορώ να διηγηθώ από εκεί μέσα, και επιστημονικής έρευνας, γιατί τελικά, παρόλο που δεν είμαι ιστορικός, έχω απλώς ιστορικά ενδιαφέροντα, κατάφερα να έρθω σε επαφή με 2 πηγές. Η πρώτη, σχετικά σπάνια, είναι ο αστυνομικός μου φάκελος. Αν σκεφτεί κανείς ότι έχουν κάψει 17 εκατομμύρια φακέλους και έχουν μείνει όλοι 2.110 που δεν καταστράφηκαν πανελλαδικά, είναι μια εξαιρετικά είδος υπό εξαφάνιση ουσιαστικά. Το δεύτερο, η πηγή, είναι η δικογραφία του ίδιου του έκτακτου στρατοδικείου Αθηνών, που πήρα ήδη στην ύπαρξή της μόλις πέρυσι το φθινόπωρο. Όλα αυτά τα χρόνια δεν είχα σκεφτεί ότι εκτός από τη προανακριτική δικογραφία της ασφάλειας, από τη στιγμή που περάσαμε, απολογηθήκαμε στο έκτακτο στρατοδικείο, στον εισηγητή και στον επίτροπο, μας προφυλάκησε, προφανώς ήταν να δικαστούμε το Σεπτέμβρη σε μια δίκη που δεν έγινε ποτέ. Προφανώς υπήρχε και δικογραφία που είχε σχηματιστεί από τους ίδιους τους στρατοδίκες, τους ανθρώπους στρατιωτικής δικαιοσύνης. Αυτό κάνει το βιβλίο ιδιότυπο σε σχέση με τα προηγούμενα. Αυτό που το κάνει, που στηρίζονται κυρίως σε δημοσιευμένες πηγές, εκτός από την Αγγελική που είναι καθαρά στον τομέα της προφορικής ιστορίας. Γίνεται πιο ιδιόμορφο, γιατί αποφάσισα ότι μια και ο αστυνομικός μου φάκελος αφορά πριν απ' όλα εμένα, θα δημοσιοποιήσω κάποια κομμάτια, όχι κομμάτια, γιατί εκεί υπάρχουν μέσα και διάφορα άλλα ονόματα που δεν είναι δικά μου, το τι γίνεται με αυτά δεν είναι δικό μου θέμα να δημοσιοποιηθούν. Κομμάτια που αφορούν μόνο εμένα ή μόνο τη δουλειά της ασφάλειας από την άλλη μεριά, θα τα δημοσιοποιήσω, και έτσι είμαι σε θέση αυτά που περιγράφω βιωματικά μέσα, σε ένα βαθμό, γιατί βέβαια όπως καταλαβαίνετε αυτοί δεν κάνανε καταγραφές βασανιστήριων στην ανάκριση μέσω στους αστυνομικούς φακέλους, αλλά άλλα γεγονότα υποστηριστικά είμαι σε θέση να τα τεκμηριώσω με πολύ καλύτερα ίσως από ό,τι τα θυμάμαι και η ίδια, με βάση την καταγραφή που έκαναν οι ίδιοι ανακριτές της Γενικής Ασφάλειας. Να πω ότι στις σημερινές συνθήκες
αυτοί οι ελάχιστοι φάκελοι που για λόγους που δεν μπορώ να καταλάβω ειλικρινά μέχρι σήμερα, μέσα σε αυτούς είναι και ο δικός μου. Γιατί δεν ακολούθησε, ας πούμε, την τύχη του φάκελου του πατέρα μου. Γιατί δεν ακολούθησε την τύχη του φάκελου του συντρόφου μου, του Δήμου του Τσακνιά. Γιατί αξιολογήθηκε ότι αυτός πρέπει να κρατηθεί και οι άλλοι να καούν. Αν είναι έγκλημα πραγματικά από την άποψη της διατήρησης, της απελευθέρωσης, της δημοσιοποίησης της ιστορικής μνήμης, το κάψιμο των φακέλων, είναι δηλαδή η ευκαιρία να μπορούν αυτοί που είναι οι επαγγελματίες ιστορικοί, αλλά και όσοι ενδιαφέρονται για την ιστορία, να γράψουν μια ιστορία των κάτω με τη φωνή των κάτω. Γιατί πώς βγήκαν 17 εκατομμύρια φάκελοι που είναι, είναι 2 φορές ο ελληνικός πληθυσμός σχεδόν. Βγήκαν επειδή η ασφάλεια, ξεκινώντας από το 29 με το ιδιώνυμο του Βενιζέλου και με μια έκρηξη από τον εμφύλιο και μετά, έκρηξη φακελώματος, κρατούσε χωριστούς φακέλους σε όποια πόλη πήγαινες να ζήσεις, να σπουδάσεις. Δηλαδή, εγώ στο φάκελό μου είναι από το Ηράκλειο που πήγαινα τα καλοκαίρια και από την Αθήνα που ζούσα σαν φοιτήτρια. Αν πήγαινα να δουλέψω στο Βόλο θα είχα και 3ο φάκελο στο Βόλο. Έτσι μαζευτήκαν τα 17 εκατομμύρια. Αυτή η ευκαιρία μια ιστορίας από τα κάτω με τη φωνή των κάτω χάθηκε οριστικά. Γι' αυτό και η σημασία, πιστεύω, σε αυτούς τους ελάχιστους φάκελους που για τους δικούς τους λόγους διατήρησαν και δεν έκαψαν, υλικά που έχουμε πρόσβαση σε αυτά, όπως έχω εγώ στα υλικά ό,τι διασώθηκε από το δικό μου φάκελο, να μπορούν να δημοσιοποιηθούν σαν ντοκουμέντα μιας εποχής που θα μπορούσε να μιλήσει, έστω μελλοντικά, με μια πολύ διαφορετική φωνή που την έκοψαν, εν πάση περιπτώσει, πριν δημιουργηθούν αυτές οι συνθήκες οριστικά και με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο. Τι έκανα όμως από άποψη διαδικασίας για να φτάσω σε αυτό το αποτέλεσμα που είναι το δημοσιοποιημένο βιβλίο. Χρησιμοποίησα κάτι που ήδη υπήρχε. Η Αγγελική Σωτήρη, την περίοδο ακριβώς που έγραψε αυτό το σύντομο αλλά τόσο ουσιαστικό δικό της κείμενο, στα 30 χρόνια από το χτύπημα, το 1903-1904, ήρθε και με βρήκε και μου ζήτησε με δική της πρωτοβουλία να μαγνητοφωνήσει τη δικιά μου εξιστόρηση, το οποίο το κάναμε διαμακρών και σε πολλές συναντήσεις. Στη συνέχεια απομαγνητοφώνησε αυτά που της είχα πει και έκανα μια πρώτη διόρθωση αναγκαστικά για να είναι ρευστός ο λόγος, γιατί ο προφορικός λόγος όταν απλώς απομαγνητοφωνείται φτάνει να είναι και εντελώς ακατανόητος σε πολλά σημεία. Με αυτή τη μορφή που ήταν απλώς μια προφορική μαρτυρία, ανήκε δηλαδή αποκλειστικά στον τομέα της προφορικής ιστορίας, μέσω της Αγγελικής που ήταν μέλος του Διοικητικού Συμβούλιου του ΣΦΕΑ, βρέθηκε να φυλάγεται από το ΣΦΕΑ και κάπου εκεί βρίσκεται ακόμα σήμερα. 20 χρόνια αργότερα επέστρεψα σε αυτή την προφορική μαρτυρία. Τώρα πια στο βιβλίο δεν τη λέω προφορική, γιατί με τις απανωτές επεξεργασίες δεν είναι πια προφορική. Τη διόρθωσα και τη συμπλήρωσα με βάση και το περιεχόμενο του αστυνομικού μου φακέλου και του περιεχόμενου της δικογραφίας του στρατοδικείου. Γιατί τουλάχιστον από άποψη χρονολογιών αλλά και πραγματολογικά σε κάποιες περιπτώσεις έχω μεγαλύτερη εμπιστοσύνη σε αυτά που καταγράφονται εκεί, έστω από την διαστραμμένη, ιδιαίτερα εκείνη την περίοδο ασφαλίτικη σκοπιά, από ό,τι έχω από κάποια πράγματα που θυμάμαι όχι πάρα πολύ
έντονα, γιατί αναμνήσεις 30 ή 50 χρόνια αργότερα και όχι αμέσως μετά τη συγκεκριμένη περίοδο, δεν μπορεί να έχουν το ίδιο βάρος, την ίδια πιστότητα αν θέλετε, με αυτό που έχει κάτι που καταγράφουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν καθημερινή πρόσβαση στο ημερολόγιο και το καταγράφουν σε πραγματικό χρόνο. Πρέπει να πω ότι το πρώτο που παθαίνει κάποιος που βρίσκεται στην απομόνωση για μακρύ χρονικό διάστημα, όπως ήταν οι 5 σχεδόν μήνες, είναι ότι χάνει την αίσθηση του χρόνου. Δηλαδή, εντάξει, προσπάθησα και εγώ και από ό,τι ξέρω προσπάθησαν και άλλοι φίλοι και σύντροφοι που ήταν σε συνθήκες απομόνωσης να χαράζουμε στον τοίχο του κελιού τη μία γραμμή τη μέρα για να μετράμε τις μέρες, αυτά τα εγκαταλείπεις. Δηλαδή, μπορεί να τα κάνεις στα κάτεργα τα τσαρικά, δεν ξέρω, ή σε κάποια από τα κελιά της ναζιστικής Γερμανίας, αλλά στη Μεσογείο, εν πάση περιπτώσει, δεν φτούς. Απλώς χάνεις την αίσθηση του χρόνου και πρέπει να συνδυάσεις πάρα πολλούς παράγοντες για να πεις ότι αυτό το επεισόδιο, εγώ πιστεύω ότι αυτά που θυμάμαι με πολύ μεγάλη ακρίβεια, και είμαι σίγουρη ότι για την ακρίβεια αυτών που λέω τόσα χρόνια μετά, ακόμα και με ακρίβεια εισαγωγικών σε σχέση με μικρές φράσεις που υπόθηκαν τότε, είναι μόνο αυτά που είχαν τεράστιο ενδιαφέρον, γιατί ήμασταν πάρα πολύ έντονα συναισθηματικά φορτισμένοι. Τα άλλα μέσα από το χρόνο διαλύονται και είναι προτιμότερο να δεις τι γράφει ο φάκελος, αν είσαι τόσο προνομιούχα όπως εγώ, που να υπάρχει ο φάκελος και να μην έχει καεί. Να πω λοιπόν ότι με βάση αυτό έκανα όχι μόνο διορθώσεις, αλλά κάνοντας και μια γενικότερη έρευνα, έχω πάρα πολλά εμβόλυμα κεφάλαια, κεφαλαιάκια δηλαδή μικρά, υποκεφάλαια ουσιαστικά, που δεν υπήρχαν στην αρχική συνέντευξη της Αγγελικής. Επειδή θέλω να είμαι καθαρή και θέλω να ξέρει ακριβώς ο αναγνώστης τι είναι αυτό που απομαγνητοφωνήθηκε πριν 20 χρόνια και είναι καθαρά βιωματικό. Και τι είναι αυτό που είναι προϊόν έρευνας και που γράφτηκε 50 χρόνια αργότερα, σημειώνεται μέσα στο βιβλίο για κάθε τι που είναι εμβόλυμο, ότι δεν έχει σχέση με τη συνέντευξη, και αν και όλο το ύφος είναι ενιαίο, απευθύνεται στην Αγγελική, δηλαδή απευθύνονται και τα εμβόλυμα κείμενα, όπως απευθυνόμουν τότε μιλώντας στην Αγγελική, ξέρει καλά αυτός που το διαβάζει ότι είναι κάτι που δεν είναι αυθόρμητο, δεν είναι πιο κοντά στα γεγονότα, είναι κυρίως αποτέλεσμα διερεύνησης. Παραδείγματος χάρη υπάρχει ένα κεφάλαιο ενδιαφέρον πιστεύω που έχει να κάνει με το θέμα της administrative detention, της διοικητικής κράτησης, που είναι αλαγιούρα σε εμάς, την κράτηση χωρίς διατύπωση κατηγοριών, αυτό που γίνεται ανέκαθεν στο Ισραήλ, στα κατεχόμενα κτλ, που έχουν μέχρι όχι μόνο άντρες αλλά και γυναίκες και παιδιά που τους κρατούν χρόνια ολόκληρα χωρίς διατύπωση κατηγοριών. Αυτό ήταν σύγχρονο με τη δικιά μας σύλληψη, γιατί το καθεστώς αυτό στην Ιρλανδία εγκαθίσταται το 1972 και εκεί έχουν γίνει εισαγγελικές έρευνες, νομικές έρευνες, ιστορικές έρευνες, αντίθετα δηλαδή με εδώ που ουσιαστικά είναι η προφορική ιστορία που έχει διασώσει ό,τι ελάχιστο έχει διασωθεί, και μέσα από αυτό βγαίνει ότι στη διάρκεια αυτής της περίοδου στην Ιρλανδία πειραματικά χρησιμοποίησαν ένα είδος βασανιστηρίου που το λέγανε The Five Steps, τα 5 βήματα. Σε κάποιες δεκάδες δοκίμασαν το ένα ή το άλλο βήμα και υπήρχαν και 14 δυστυχείς, οι οποίοι αποτέλεσαν τα πειραματόζε και για τα 5 βήματα. Αυτοί ονομάζονται στην ιστορία της Ιρλανδίας The Hooded Men, οι άνθρωποι με την κουκούλα, γιατί σε όλο το διάστημα της πολύμηνης κράτησής τους
δεν τους έβγαλαν ποτέ την κουκούλα, δηλαδή σε πλήρη αισθητηριακή στέρηση. Και υπάρχουν σοβαροί δικαστικοί αγώνες που έγιναν στη συνέχεια από τους επιζώντες από αυτούς και από ένα κίνημα αντίστασης που πάντα υπήρχε στην Ιρλανδία, έτσι ώστε η δημοκρατία της Ιρλανδίας να καταλήξει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Και βέβαια εκεί καταλαβαίνεις αυτά που μας λέγανε στην ασφάλεια, ότι θα πείτε όταν πάτε στο στρατοδικείο ότι σας βασανίσανε. Καλά, δεν έχετε καταλάβει ότι μόνοι που μπορούμε να κάνουμε κάτι για σας είμαστε εμείς. Δεν θα μπορέσετε ούτε να το πείτε, ακόμα και αν το θέλετε. Εκεί καταλαβαίνει κανείς, όχι σε αυτό το πρωτόγωνο, ας πούμε, των πρωτόγωνων σχέσεων κεφάλαιο, αλλά σε επίπεδο διακρατικό, το Βρετανικό κράτος απέκρυψε στοιχεία και κατάφερε, ασκώντας πολύ μεγάλη πίεση, να υπάρχει τελεσίδικη απόφαση, η οποία δηλαδή δεν μπορεί να αναθεωρηθεί, του Ευρωπαϊκού Δικαστήριου, που λέει ότι τα 5 βήματα αποτελούν σκληρή και απάνθρωπη μεταχείριση, αλλά δεν συνιστούν βασανισμό. Η ηρωνία της ιστορίας, γιατί η ιστορία τελικά κρατάει τα καλύτερα για το τέλος, είναι ότι σήμερα αναγνωρίστηκαν πριν από μερικά χρόνια, μετά το 20, ως όντως κατεξοχήν μέθοδος βασανισμού. Από ποιους? Από το ανώτατο Βρετανικό δικαστήριο, που κατέφυγαν όταν έχασαν την υπόθεση στην Ευρώπη, και σήμερα απαγορεύεται και εφαρμόζεται επίσημα, όπως λέω στο βιβλίο, μόνο στην περίπτωση της εκπαίδευσης των SAS, δηλαδή των ειδικών δυνάμεων, ώστε υποτίθεται, αν αντέξουν αυτού του είδους το βασανισμό πριν τους βγάλουν στο πεδίο, να μπορούν να αντέξουν και αν τους συλλάβει ο εχθρός. Υπάρχουν δηλαδή και κάποιες τέτοιου είδους που συνδέονται βέβαια με την περίοδο στην Ελλάδα, και είναι, πιστεύω, κάποιες διασυνδέσεις που δεν τις έχουμε κάνει και θα έπρεπε να τις κάνουμε, γιατί καταρχήν κάπου υπήρχαν κάποια νήματα που συντόνιζαν την υπόθεση των βασανισμών, και τα νήματα αυτά ξεκινούσαν από τις ίδιες τις Ηνωμένες Πολιτείες, που την περίοδο εκείνη είχαν στην πίσω αυλή τους στρατιωτικοφασιστικές δικτατορίες που, όπως στην περίπτωση της Ελλάδας, είχαν υποκινήσει οι ίδιοι, και είχαν ειδικές αστυνομικές ακαδημίες που δεχόταν τα καλύτερα στελέχη αυτών των δικτατοριών για να τους εκπαιδεύουν στις πιο σύγχρονες μεθόδους ανάκρισης. Ξέρουμε ότι ένας αριθμός Ελλήνων αξιωματικών έχουν περάσει από τις Ηνωμένες Πολιτείες από αυτές τις ακαδημίες, και σίγουρα έχουν περάσει οι 2 επικεφαλείς της Γενικής Ασφάλειας Αθηνών, ο Μάλιος, που ήταν επικεφαλής του τμήματος πληροφοριών, που ήταν το τμήμα δίωξης του κομμουνισμού, όπως το έλεγαν τότε ανεπίσημα, και ο Μπάμπαλης, που ήταν επικεφαλής του τμήματος που ονομαζόταν ερευνών και παρακολουθήσεων, και όπως καταλαβαίνετε, σε σχέση με το τι αποθυσάβριζε μέσα από αυτό, ήταν ένα τμήμα που έκανε τζιζ από όλες τις πλευρές. Προσπάθησα να γράψω ένα βιβλίο που δεν μοιάζει κατά αναλογία με την εξαιρετική, κατά τα άλλα δεν θέλω με τίποτα, ήταν μια ταινία η οποία έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο και παίζει ακόμα τώρα, της αξέχαστης Αλίντας Δημητρίου, στην οποία είμαι κι εγώ μια από τις 50 γυναίκες που μιλούν σε αυτή την ταινία, για την περίοδο της δικτατορίας και τους βασανισμούς των γυναικών, γιατί η Αλίτα, ενώ μας τράβηξε 1-2 ώρες, καμιά φορά και 3 την κάθε μια μας, στην οποία της μιλήσαμε για την πολιτική πλευρά του κινήματος, για το μαζικό κίνημα, για τις παράνομες οργανώσεις, για το μαζικό φοιτητικό κίνημα κτλ. Η Αλίντα πάρα πολύ συνειδητά τα έκοψε όλα αυτά, δεν την ενδιέφεραν αυτά, δεν ήθελε να βγάλει τη γυναίκα στην αντιδικτατορική αντίσταση, ήθελε να φτιάξει μια ταινία για τη γυναίκα αντιμέτωπη με τα βασανιστήρια, είτε ήταν
στην ταράτσα της Μπουμπουλίνας, είτε ήταν στο υπόγειο γκαράζ της Μεσογείων, είτε ήταν στα διάφορα κέντρα, στο ΕΑΤΕΣΑ, ΚΕΣΑ κτλ. Της ΕΣΑ, και έβγαλε μια ταινία πάρα πολύ σκληρή, δηλαδή μια ταινία που την παρακολουθείς και πραγματικά και εμείς που είμαστε σε αυτή την ταινία μας κόβεται η ανάσα. Το βιβλίο δεν έχει να κάνει με αυτό. Το βιβλίο, κατά τη γνώμη μου, προσπάθησα, δηλαδή ελπίζω όντως να είναι έτσι, είναι γραμμένο με χιούμορ. Και όταν λέω χιούμορ, μην με παρεξηγήσετε, δεν κάνω καμιά προσπάθεια να κάνω την έξυπνη, να κάνω αστεισμούς ή δεν ξέρω με τέτοια. Είναι γραμμένο με χιούμορ, με το απλό, το χιούμορ το καθημερινό που έχουμε όταν μιλάμε μεταξύ μας χωρίς να προσπαθεί να κάνει ο ένας τον έξυπνο στον άλλο, επειδή η πραγματικότητα της ασφάλειας είχε ένα τέτοιο παραλογισμό που δεν μπορούσε να επιβιώσει εκεί μέσα ή να τον αντιμετωπίσεις παρά μόνο γελώντας. Θα σας πω τη δικιά μου εμπειρία, που είναι εμπειρία όλων όσων περάσανε μερικούς μήνες εκεί. Είναι η περίοδος της ζωής μας που ρίξαμε τόσο γέλιο που δεν είχαμε ρίξει ποτέ πριν και ποτέ μετά. Όχι μόνο γιατί το γέλιο στο φόβο και στη μοναξιά είναι το καλύτερο αντίδοτο, αλλά γιατί έβγαινε πηγαία. Ας πούμε, έγινε μια προδημοσίευση σε κάποια εφημερίδα από το βιβλίο το προηγούμενο Σάββατο, όπου εκεί λέω για τον... εγώ νόμιζα ότι ήταν ο Σμαΐλης, ενώ ήταν ο Γκραβαρίτης, αυτό ήταν άλλου είδους, γιατί εγώ γενικά έχω και μια ροπή προς παρεξηγήσεις τύπου Φίνος Φιλμ. Εν πάση περιπτώσει έκανε μάθημα λενινισμού, δηλαδή μαρξισμού, πέστε το όπως ήθελε. Έμπαινε στο κελί, ας πούμε, και έλεγε, αν είσαι όντως έξυπνο κορίτσι, τι θα κάνεις? Θα κάνεις ό,τι λέει ο Λένιν. Τι σου λέει ο Λένιν? Ένα βήμα μπρος, 2 βήματα πίσω. Όταν είσαστε έξω, κάνατε το ένα βήμα μπρος, με γεια σας, με χαρά σας, τώρα όμως σας έχουμε πιάσει εμείς και αν θέλετε να κάνετε, να υπακούσετε το Λένιν, πρέπει να κάνετε τα 2 βήματα πίσω, δηλαδή να συνεργαστείτε μαζί μας. Βέβαια, σε αυτές τις συνθήκες κανένας δεν κόταγε ούτε να χαμογελάσει. Αλλά μόλις έβγαινε, ας πούμε, χωρίς άλλες συνέπειες, μετά διπλωνόμαστε στα γέλια, αρχίζαμε τα καλαμπούρια μέσα από τον τοίχο, γενικά γελούσαμε τόσο μέσα από τον τοίχο όσο ποτέ άλλοτε. Γράφοντάς το, αυτό βγήκε μόνο του, γιατί ο παραλογισμός και η γελιότητα της καθημερινής ζωής και της καθημερινής συνήθως, όχι τα μεγάλα, στα μικρά πράγματα, βγάζει ένα χιούμορ της καθημερινότητας και ελπίζω ότι όντως το βιβλίο, έτσι το βλέπω εγώ, ότι θα διαπιστώσουν οι αναγνώστες ότι όντως είναι ένα ελαφρύ βιβλίο, ένα βιβλίο που είναι γραμμένο με το χιούμορ. Θέλετε να πείτε, υπάρχει μια έκφραση, δεν τη θυμάμαι τώρα ακριβώς, που είναι το χιούμορ κάτω από την κρεμάλα. Μπορεί να είναι και τέτοιου είδους χιούμορ, αλλά ήταν φυσικό χιούμορ. Το χιούμορ που παρήγαναν οι συγκεκριμένες συνθήκες. Να πω επίσης ότι στο βιβλίο υπάρχουν πράγματα που δεν ξέραμε. Ούτε δεν είναι δημοσιοποιημένα, ούτε εγώ τα ήξερα, τα ανακάλυψα ψάχνοντας. Συγκεκριμένα μέσα από τη δικογραφία, που είναι, ξαναλέω, είναι η τελευταία δικογραφία του έκτακτου στρατοδικείου Αθηνών, διαπιστώσαμε ότι ενώ όλοι νομίζαμε μέχρι σήμερα ότι θα πηγαίναμε, αυτό είναι το πόρισμα της ασφάλειας που μας το είχαν ανακοινώσει, ότι θα πηγαίναμε για μια δίκη τον 100 το Σεπτέμβρη, 41 από αυτούς που είχαν πιάσει και ερήμην θα δικάζονταν οι 59 παράνομοι. Οι στρατοδίκες τελικά είχαν άλλα σχέδια και αποφάσισαν ουσιαστικά κριτικάροντας, έτσι μπορώ να το διαβάσω μόνο, ότι η ασφάλεια έκανε πολύ λίγα κρατώντας μας 5 μήνες. Αναγγέλουν εκεί ότι στην πραγματικότητα στοιχεία υπάρχουν μόνο για 33 για να μπορούν να καταδικαστούν, άρα κόβουν αυτή τη δίκη των 100 στους 33
παραμένω και μέσα στους 33, θα με δικάζανε δηλαδή αν δεν γινόταν το Σεπτέμβρη. Και δίνουν εντολή μέσα από αυτό το φάκελο, εντολή τώρα που έγινε αφού είχε ήδη εκδηλωθεί η εισβολή στην Κύπρο και 24 ώρα πριν γίνει ο συμβιβασμός που οδήγησε η κατάρρευση της Χούντας, ο συμβιβασμός με τον αστικό πολιτικό κόσμο, να έρθει ο Καραμανλής και τα υπόλοιπα που είναι γνωστά. Δίνουν εντολή να ξανανοίξει η ανάκριση και να θεωρηθούν οι μεν 59 παράνομοι, εφόσον κάποιοι από αυτούς πιάνονταν, να μπουν από την αρχή σε κανονική ανάκριση, να μην πέσουν δηλαδή στα μαλακά μιας ερήμην απόφασης που θα τους στείλει κατευθείαν στις φυλακές Κορυδαλού χωρίς να έχουν περάσει από την κρεατομηχανή της Μεσογείων. Και για τους υπόλοιπους 73 που οι φουκαριάριδες θα είχαν πάρει μια πολύ βαθιά ανάσα όταν πήραν το αποφυλακιστήριο και πήγαν σπίτι τους, διατάζει να αρχίσει η ανάκριση για όλους. Θεωρεί δηλαδή ότι υπάρχουν 176 ιονοί κατηγορούμενοι και όχι μόνο οι 33 που στέλνει στην πρώτη δίκη, που παραμένει υπόθεση Αμπατιέλου, γιατί μέσα σε αυτούς είναι το κεντρικό, όλο το κεντρικό κλιμάκιο του Κουκουέ με επικεφαλής τον Αμπατιέλου. Και βέβαια όταν τα λέει αυτά, όταν τα λένε αυτά οι στρατοδίκες και αν δεν γινόταν αυτά που ακολούθησαν την τραγωδία της Κύπρου, δεν εννοούν να τους πιάσουν όλους τους υπόλοιπους που είχαν αφήσει ελεύθερους και να αρχίσουν να τους ξαναπλακώνουν από την αρχή. Εννοούν παρακολούθηση. Και εννοούν παρακολούθηση για να κερδίσουν αυτό που έχασαν όταν αναγκάστηκαν να κάνουν στις 14 Φλεβάρι το λεγόμενο χτύπημα του Φλεβάρι. Παραδείγματος χάρη μέσα από τον αστυνομικό μου φάκελο προκύπτει ότι εμένα είχαν αρχίσει να με παρακολουθούν μόλις 15 μέρες πριν. Γι' αυτό και ενώ έπιασαν τους δύο κνίτες που έβλεπα εγώ άμεσα, τη γλίτωσε όλο το κλιμάκιο της Αντιεφέ, γιατί δεν πρόλαβαν να φτάσουν σε αυτούς που ήταν καμιά 20 φοιτητές και φοιτήτριες. Και γιατί βιάστηκαν συνολικά να κάνουν αυτό το συντριπτικό χτύπημα τότε? Γιατί μετά το Πολυτεχνείο, γενικά το Πολυτεχνείο ήταν 2 μήνες πριν. Το Πολυτεχνείο υπήρχε σαν μια πραγματικότητα ζωντανή που μπορούσες πάνω να κουμπείς και μέσα στα κελιά και στην πίσω μεριά των ασφαλιτών, των ανακριτών, των φρουρών, σαν μια πραγματικότητα η οποία ήταν πάρα πολύ οικία και πάρα πολύ κοντινή. Μετά το Πολυτεχνείο και το λουτρό αίματος δεν κουνιόταν φύλλος στις σχολές και επιχειρούσαμε, ξεκινώντας από τις 19 Φλεβάρι για 4 μέρες να οργανώσουμε, λέγαμε λόγια λίγο μεγάλα, γενική πολιτική απεργία, αυτό που εννοούσαμε αποχή από τα μαθήματα, που είναι με μια παθητική μορφή αντίστασης. Σου λέει να κάτσεις σπίτι σου και να μην πας στο μάθημα. Δεν σου λέει να πας στο μάθημα και να σηκωθείς και να μιλήσεις ενάντια στο καθεστώς. Αλλά αν πετύχαινε και έπαιρνε μαζικό χαρακτήρα, θα ήταν το πρώτο σκούντιγμα και θα έσπροχνε και σε πιο ενεργητικές μορφές αντίστασης μετά το Πολυτεχνείο και θα σπάγε αυτή την παγωνιά του τάφου που επικρατούσε εκείνο το δίμηνο στις σχολές. Λέω μέσα με κάθε ειλικρίνεια ότι εγώ δεν πίστευα ότι θα τα καταφέρναμε, αλλά προφανώς ή είχα πέσει εντελώς έξω στις εκτιμήσεις μου πριν με πιάσουν για την απήχηση που είχε αυτό που κάναμε, γιατί την διακίνηση, αυτό ήταν το κύριο πράγμα που κάναμε όταν μας πιάσανε, διακινούσαμε τις προκηρύξεις που καλούσαν σε αυτό την τετραήμερη γενική πολιτική απεργία. Ή αυτοί δεν έπαιρναν κανένα ρίσκο. Δηλαδή όταν μπροστά τους είχαν πλήρως ελεγχόμενη την κίνηση στις σχολές, ακόμα κι αν δεν πίστευαν ότι θα τα καταφέρναμε, δεν θέλαν να το ρισκάρουν. Γιατί αν και σε λίγες σχολές έστω πετύχαινε αυτό θα ήταν ένα έναυσμα για μια επόμενη πιο δυναμική
φάση κατά πάσα πιθανότητα. Και έτσι αναγκάστηκαν να μαζέψουν παρακολουθήσεις σαν τη δικιά μου περίπτωση που ήταν πρόσφατες, να μην προχωρήσουν παραπέρα, γιατί βέβαια το μόνο χτύπημα από την άποψη των συλλήψεων που είχε 100% επιτυχία ήταν όταν πιάσανε εμάς. Το έχω τσεκάρει, οι 35 που είναι στο αρχικό ένταλμα σύλληψης πιάνονται και οι 35. Από εκεί πέρα έχουν μεγάλες απώλειες, γιατί μόλις έγινε γνωστό ότι μας κρατούν, ο κόσμος βέβαια, πέρασε πάρα πολλοί κόσμος στην παρανομία. Για αυτό λοιπόν πάνε να αντιμετωπίσουν, κριτικάροντας την ίδια την ασφάλεια, οι στρατοδίκες. Και επειδή βλέπω το Λέοντα και κοιτάει το ρολόι του και καταλαβαίνω, αν και δεν ξέρω ακριβώς, γιατί δεν έχει εδώ κανένα μεγάλο ρολόι να παρακολουθώ πόση ώρα πέρασε από τότε που ξεκίνησα, θα κλείσω με 2-3 τελευταία πραγματάκια. Το ένα είναι ότι εγώ δεν ήθελα να δείξω τα βασανιστήρια, ήθελα να δείξω, και βοηθάει πάρα πολύ ο ασφαλίτικος φάκελος να φανεί αυτό, με τι τρόπο δούλευε η ασφάλεια, η οποία είχε μια άλλου τύπου εντελώς εκπαίδευση, ψάξτε τους Αμερικάνους, από ό,τι είχε η ΕΣΑ. Στην ΕΣΑ ήταν μια ομή μπρουταλιτέ, δηλαδή πολλοί άνθρωποι έφτασαν πολύ κοντά στο θάνατο, όπως ο Κώστας ο Κάπος, που αυτά που του έκαναν ήταν στο πεδίο της δολοφονίας, δεν ήταν στο πεδίο του βασανισμού, αλλά όλα τα παιδιά, όταν επέστρεψαν από τον Μπογιάτη, γιατί τον Απρίλιο πήρανε για κάνα μήνα όλα τα αγόρια και μας λέγανε τα κορίτσια ότι θα μας πάρουν κάθε μέρα και θα μας στείλουν και εμάς φυλακές του Μπογιατίου της ΕΣΑ, αλλά δεν το έκαναν τελικά. Όλα γύρισαν με σπασμένα πλευρά. Η μίνιμουμ δηλαδή ζημιά ήταν αυτή. Και τους κράτησαν σχεδόν ένα μήνα μετά το τέλος της ανάκρισης, μέχρι να τους στείλουν στον ανακριτή και στις φυλακές Κορυδαλού, για να δέσουν τα πλευρά τους. Εκεί το στάνταρ ήταν ότι κάθε μέρα τους ρίχνανε κάτω και τους κλωτσάγανε με τα άρβιλα μέχρι να τους σπάσουν τα κόκαλα οι εσατζίδες. Η ασφάλεια δεν είχε τέτοια. Η ασφάλεια είχε μια κτηνοδία κανονική, αλλά δεν ήταν αυτού του τύπου. Η κτηνοδία αυτή ήταν ενταγμένη μέσα σε θεατρικά σενάρια. Όλη η ασφάλεια έπαιζε ένα θέατρο. Από τους ανώτερους αξιωματικούς, από τον ίδιο τον Μάλιο και τον Μπάμπαλη, μέχρι τους φρουρούς που υποδίονταν διάφορους ρόλους. Π.χ. λέω μέσα στο βιβλίο ότι ο συνταγματάρχης της ΕΣΑ που στάθηκαν κλαρίνο, σταματήσανε τη φάλαγγα οι βασανιστές και υποτίθεται ήταν αυτός που θα με έπαιρνε στην ΕΣΑ αν δεν μιλούσα εκεί επί τόπου, που ήταν μια ολόκληρη θεατρική σκηνή που παίχτηκε στο υπόγειο με ένα θεατή, εμένα, μόνο για μένα, και πήρανε όλοι μέσα από τους... Αποδείχτηκε στη δίκη της Χαλκίδας ότι ήταν ένας από τους οδηγούς του Μάλιου, ήταν αστιφύλακας. Και καθόταν όλοι κλαρίνο, και οι αστυνόμοι και οι υπαστυνόμοι, κύριε συνταγματάρχα και κύριε συνταγματάρχα και χαιρετούρες και τα λοιπά. Τέτοιου είδους θεατρικά έργα πεζότανε επί 5 μήνες. Αυτό δεν γινότανε τυχαία. Όλη αυτή η κουλτούρα που ξεκινούσε από το USA είχε δύο στόχους. Ένας νέος άνθρωπος, άπειρος όπως είμαστε εμείς, περισσότεροι τους πιάνανε πρώτη φορά, τουλάχιστον από αυτούς που δρούσαν παράνομα, που δεν ήταν συνδικαλιστές. Οι συνδικαλιστές τρώγανε ξύλο στην ασφάλεια κάθε λίγο και λιγάκι, ήταν τακτικοί θαμώνες. Για να μπορέσει να μην υποχωρήσει, πρέπει να κρατηθεί από κάπου. Δεν είναι θέμα αντοχής στον πόνο, βαθμού κτλ. Είναι θέμα αφοσίωσης σε ένα ή περισσότερους σκοπούς, τόσο ώστε την ώρα που βλέπεις ή σε πείθουν ότι μπορεί να πεθάνεις, να θεωρείς ότι είναι προτιμότερο αυτό παρά να κατονομάσεις τους συντρόφους σου.
αυτό πρέπει να υπονομευθεί και πριν φτάσεις σε εκείνο το σημείο που πρέπει να διαλέξεις. Και αυτό καταφέρναν να το υπονομεύσουν σε όλους μας σε μεγάλο βαθμό. Άλλο αν λειτουργούσε στο τέλος ή όχι. Ό,τι πίστευες, ό,τι θεωρούσες δεδομένο, το υπονομεύανε με ένα πολύ έξυπνο τρόπο, έτσι ώστε η πτώση άμα είναι να είναι πτώση στα τάρταρα που να σε αφήσει ευάλωτο, ανοιχτό απέναντί τους. Ήταν ένα πολύ μεγάλο σχολείο αυτοί οι 5 μήνες και προσπαθώ στο μέτρο των δυνατοτήτων μου να περιγράψω ιστορίες που δεν είναι μόνο δικές μου ιστορίες. Μην ξεχνάτε ότι μιλάγαμε μέσα από τους στίχους, με το Μόρς των τοίχων, πες το όπως θέλει, το απλό αλφαβητάρι ήταν, δεν ήταν τίποτα περισσότερο, αλλά με μια εξάσκηση που μπορούσαμε στίχους του Ρίτσου, ας πούμε, να τους χτυπάμε τσακ μπαμ και να καταλαβαίνει ο άλλος από το διπλανό κελί το ποίημα, γιατί ήταν διέξοδος. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες, να εξηγήσω και το Θήτανη, γιατί παρόλο που το γράφει το Οπισθόφυλλο, πολλοί που παίρνουν το βιβλίο μένουν στην πρώτη σελίδα, δεν γυρνάνε να κοιτάξουν τι λέει από πίσω. Θήτανη, όπως ξέρουν όλοι όσοι είμαστε μέσα μαζί, είναι τα αρχικά από το θα νικήσουμε. Όταν τέλειωνε ένας διάλογος, όχι κάθε φορά που λέγαμε κάτι, όταν κλείναμε δηλαδή τη συζήτηση, η μεγάλη πλειοψηφία από όσους μιλούσαμε μέσω των τοίχων λέγανε 2 φρασούλες. Σαγ, δηλαδή σ' αγαπώ, που δεν χρειαζόταν. Όταν έφτανε στο γάμα ήξερε ο άλλος και σου χτύπαγε στον τοίχο και σε σταματούσε, γιατί σκεφτείτε το μέγα θέλει 24 χτυπήματα, έτσι, για να το πεις. Και θήτανη. Αυτό δεν χρειαζότανε, θήτανη, και σου χτύπαγε ο άλλος, όχι θήτανη, σου χτύπαγε ο το πιασα και εγώ σου λέω θήτανη, θα νικήσουμε. Τι πράγμα θα νικούσαμε. 50 χρόνια μετά, όταν κάθομαι και σκέφτομαι τι θα νικούσαμε, λέω ότι ήταν μια πολύ ευρεία κατηγορία θεμάτων που ο ένας ή ο άλλος από εμάς πίστευαν ότι θα νικούσαμε. Ξεκινούσε από το ότι θα νικήσει σε παγκόσμιο επίπεδο ο σοσιαλισμός, αλλά έφτανε σε όλους τελικά, σε αυτό που ήταν μάλλον ο πυρήνας, θα νικήσουμε εκεί μέσα. Και εκεί μέσα το θα νικήσουμε μπορούσε να έχει μόνο μια ερμηνεία, ότι αυτοί μπορεί να διαφεντεύουν τα σώματά μας, αλλά όχι και την τύχη μας. Την τύχη μας ακόμα θα καταφέρουμε να την υπερασπιστούμε και να την ελέγξουμε, δεν θα γίνουμε δηλαδή υποχείριά τους, να την ελέγξουμε εμείς. Και αυτό το θήτανη πιστεύω ότι αξίζει και το κέρδισε η μεγάλη πλειοψηφία αυτών που πέρασαν. Και μέσα βάζω και αυτούς που δεν είπαν ούτε λέξη, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά δεν είπαν ούτε λέξη. Και το κατεξοχήν παράδειγμα είναι η ίδια η Αγγελική Σωτήρη, που ήταν με ψεύτικο όνομα όταν την πιάσανε στο τυπογραφείο, αλλά το όνομά της βέβαια το πραγματικό το μάθανε μέσα στα πρώτα 2-24 ώρα. Ήξερε τι την περίμενε από τη στιγμή που ήταν μια από τους 2 παράνομους τυπογράφους, και για να τους δώσει να καταλάβουν ότι δεν έχουν να περιμένουν τίποτα από αυτή, όταν τη ρώτησαν πώς τη λένε, αρνήθηκε να απαντήσει. Επί 5 μήνες η Αγγελική ήταν η μόνη ανάμεσα σε όλα τα αγόρια και σε όλα τα κορίτσια που κρατούσαν στην ασφάλεια, που αρνιόταν να πει το όνομά της. Όλες τις καταθέσεις είναι ανυπόγραφες, γιατί δεν έλεγε το όνομά της. Φυσικά οι οποίες καταθέσεις δεν λένε τίποτα, γιατί εννοείται ότι αφού αρνιόταν να πει το όνομά της, αρνιόταν να πει και οτιδήποτε άλλο. Αρνούμε να απαντήσω. Ήταν η στάνταρ αυτή. Πρώτη φορά υπογράφει, βρήκα δηλαδή την υπογραφή της, όταν πήγαμε να περάσουμε από το έκτακτο στρατοδικείο Αθηνών, που εκεί πια είχε τελειώσει η ανάκριση στην ασφάλεια, και στο αρνούμε να απαντήσω, ας πούμε, έχει από κάτω υπογραφή, πρώτη φορά που την είδα, φαρδιά πλατιά,
αγγελική σωτήρια. Αλλά δεν είναι μόνο αυτές οι περιπτώσεις που η αγγελική είναι η κορυφαία. Είναι και κόσμος που υποχώρησε πάνω κάτω από σε ένα καθεστώς υπέρμετρης βίας. Όλοι ξέρουμε ανάμεσά μας τι έκανε ο καθένας μας. Όλοι αυτοί έχουν νικήσει. Γιατί είναι άλλο πράγμα να υποχωρείς κάτω από υπέρμετρη βία και ουσιαστικά να περνάς το Ρουβίκονα, να αλλάζεις στρατόπεδο, και άλλο πράγμα να μην γίνεσαι γενίτσαρος, να μην αλλαξοπιστείς, να μην μεταμελείσαι και να μένεις αυτός που ήσουν και να κρατάς το βασικό πυρήνα της ακεραιότητάς σου. Ήταν πολύ δύσκολο να το κάνεις αυτό, ήταν νικητές. Ο Λέοντας μου γνέφει ότι πρέπει να τελειώνουμε. Θα σας πω λοιπόν ότι αυτό είναι ένα βιβλίο μνήμης, ένα βιβλίο που αποφάσισα να το γράψω όχι τυχαία τώρα, για 3 λόγους, και με αυτούς τελειώνω, που θεωρώ ότι τους έχουν όλα τα άλλα από τα παιδιά του Φλεβάρη που είναι ακόμα στη ζωή. Πρώτον, πέρασα πέρυσι τα 70, οπότε μετράς ανάποδα, βάζεις πολύ αυστηρές προτεραιότητες, και όταν πεις τι ακόμα μπορώ από τα 1000 πράγματα που θέλω να κάνω, ελάχιστα θα γίνουν από αυτά, να βάλω μπροστά, καταλαβαίνεις ότι θέλεις να πεις αυτή την ιστορία των δημόσιων προσωπικών στιγμών, που είναι παράλληλα δημόσιες προσωπικές στιγμές πολλών ανθρώπων. Και το ότι περνάς στα 70 και το κάνεις αυτό, το κάνει πολύ πιο εύκολο. Δεν είναι τυχαία, γιατί δεν μπορούσα να τα πω αυτά όταν μου πήρε, πολλές από τις ιστορίες που υπάρχουν μέσα στο βιβλίο, όταν μου πήρε συνέντευξη η Αγγελική. Είσαι σε θέση να μιλήσεις πιο ελεύθερα όταν είσαι πιο μεγάλος. Αυτό δεν σημαίνει ότι μέσα σε αυτό το βιβλίο λέω όλες τις ιστορίες που με αφορούν, ή πολύ περισσότερο όλες τις ιστορίες που αφορούν άλλους ανθρώπους και που τις έχω ζήσει. Υπάρχουν ιστορίες που δεν πρόκειται να υποθούν ποτέ. Όποιος έχει περάσει μια ανάκριση τέτοιου είδους το ξέρει αυτό, και όχι μόνο στη διάρκεια της στρατιωτικοφασιστικής δικτατορίας. Αυτό το λόγο τον μοιράζονται όλοι, γιατί δυστυχώς ήμουνα οι νεότεροι από αυτούς που παραπέμφθηκαν. Από τη συλλήψη υπήρχε μια 19χρονη και εγώ ήμουνα 19,5. Που σημαίνει είναι όλοι μεγαλύτεροι από μένα, άρα και είναι επιτακτικό να αρχίσουν να το κάνουν, να μιλούν και να γράφουν, όπως και με όποιο τρόπο μπορούν, και μπορούν να το κάνουν και λόγω ηλικίας καλύτερα από το κάνω εγώ που είμαι ακόμα μόνο στα 71. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι έφυγαν πάρα πολλοί από αυτά τα παιδιά, κάποιοι εντελώς προώρα, κάποιοι περίπου όσο είμαι εγώ τώρα, που έπαιξαν ένα σημαντικό ρόλο σε μια συγκεκριμένη περίοδο και ιστορική στιγμή που έχει τεράστιο δημόσιο ενδιαφέρον, και δεν βρέθηκε σε όλη τους τη ζωή ούτε ένας δημοσιογράφος, ούτε ένας ιστορικός, ούτε μια ομάδα προφορικής ιστορίας να στήσει απέναντί τους ένα μαγνητόφωνο και να τους κάνει μερικές ερωτήσεις. Ένα κομμάτι της ιστορίας δεν χάθηκε μόνο με τους φακέλους, χάθηκε και με το πέρασμα ανθρώπων που δεν κατάγραψε κανένας τίποτα από αυτά που έζησαν, και πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικά. Τους ξέρω ο ίδιος, ο σύντροφός μου είναι ανάμεσα σε αυτούς. Και ο τρίτος και τελευταίος λόγος, που επίσης όπως και ο δεύτερος μας αφοράει όλους, είναι ότι ζούμε μια περίοδο συνολικής αναθεώρησης της ιστορίας. Σε όλα τα επίπεδα. Όχι μόνο στα επίσημα ιστορικά, στη μεγάλη ιστορία, αλλά και στη μικρή ιστορία. Ξεκινώντας από απλά πράγματα. Υπήρχαν ή δεν υπήρχαν νεκροί στο Πολυτεχνείο. Τελικά τι λέει η απόφαση στη δίκη βασανιστών της Χαλκίδας? Λέει ότι όλοι εμείς είμαστε ψεύτες, γιατί ουσιαστικά ελάχιστα πράγματα παραδέχτηκε από αυτά που καταθέσαμε και τους άφησε όλους αυτούς να φύγουν σαν κύριοι ελεύθεροι, χωρίς να μπουν ούτε μια νύχτα να κάτσουν σε ένα κρατητήριο ή σε μια φυλακή.
σε μια τέτοια περίοδο που το κράτος ακολουθεί μια επίσημη πολιτική λύθηξ, καταστρέφοντας τα τοπόσημα, η Γιάρος έχει πάρει τώρα σειρά. Πριν φύγουμε εμείς οι ίδιοι, πρέπει να φροντίσουμε στο μέτρο των δυνάμεων που έχει ο καθένας μας, καταγράφοντας ό,τι μπορούμε, παρακινώντας να βρεθούν ιστορικοί δημοσιογράφοι μπροστά σε άλλους συντρόφους μας, να μπει ένα φρένο σε αυτή τη μαζική καταστροφή της ιστορικής μνήμης.